Μάθημα 1. Επαγγελματικές φιλοδοξίες. Τι είδους πράγματα σου αρέσει να κάνεις? Μου αρέσει να συναναστρέφομαι με ανθρώπους, οπότε ίσως θα ήθελα να γίνω πολιτής σε ένα κατάστημα λιανικής πώλησης. Αυτό σου ταιριάζει απόλυτα. Έχεις τόσο φιλική προσωπικότητα. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι θα μπορούσα να κάνω τις αγορές μια ευχάριστη εμπειρία για τους πελάτες. Απολύτως. Ο ενθουσιασμός σας σίγουρα θα προσέλκυε πολλούς αγοραστές. Ελπίζω ναι. Θα ήταν ικανοποιητικό να βοηθήσω άλλους να βρουν αυτό που χρειάζονται. Πράγματι. Επιπλέον, θα αποκτήσετε πολύτιμες δεξιότητες επικοινωνίας. Ναι, και θα μπορούσα να αποκτήσω πληροφορίες σχετικά με τις προτιμήσεις των πελατών. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Θαυμάζω τη φιλοδοξία σου. Μάθημα 2. Ωφέλη από την άρση βαρών. Έχετε σκεφτεί ποτέ την άρση βαρών ως μέρος της προπόνησής σας? Ναι, πιστεύω ότι η άρση βαρών είναι εξαιρετική για την ανάπτυξη δύναμης. Το κάνω 2 φορές την εβδομάδα και έχω δει σημαντικές βελτιώσεις. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η συνέπεια κάνει πραγματικά τη διαφορά στη φυσική κατάσταση. Σίγουρα το κάνει. Νιώθω πιο δυνατή και πιο σίγουρη με κάθε συνεδρία. Μπορώ να φανταστώ. Ποιες ασκήσεις απολαμβάνετε περισσότερο? Μου αρέσουν ιδιαίτερα οι άρσεις θανάτου και οι πίεσεις πάγκου. Είναι πολύ αποτελεσματικές. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Θα έπρεπε να τις εντάξω και εγώ στη ρουτίνα μου. Απολύτως. Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον να πετύχουμε τους στόχους μας για φυσική κατάσταση. Μάθημα 3. Η τέχνη της ακρόασης. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο ωφέλιμη μπορεί να είναι η ενεργητική ακρόαση στο χώρο εργασίας? Πράγματι. Όταν ακούμε ενεργά, μπορούμε να κατανοήσουμε καλύτερα τις απόψεις των συναδέλφων μας. Ακριβώς. Ενθαρρύνει ένα πιο συνεργατικό περιβάλλον, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Οι άνθρωποι αισθάνονται ότι τους εκτιμούν όταν οι ιδέες τους αναγνωρίζονται. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη παραγωγικότητα και ηθικό μεταξύ των μελών της ομάδας. Ναι, και συχνά αυτό έχει ως αποτέλεσμα λιγότερες παρεξηγήσεις και συγκρούσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι εκπληκτικό ότι μπορεί να καταφέρει λίγη προσοχή. Μπορεί να μετατρέψει μια συνηθισμένη συνάντηση σε μια δυναμική συζήτηση. Φαίνεται ότι το κλειδί είναι να συμμετέχεις πλήρως και όχι απλώς να ακούς τα λόγια. Μάθημα 4. Ώρα συνάντησης. Είμαι ενθουσιασμένος για την επερχόμενη συνάντησή μας. Πόσα άτομα θα συμμετάσχουν? Φυσικά και όχι. Όσο περισσότεροι, τόσο το καλύτερο, πάντα δημιουργείται μια ζωντανή συζήτηση. Τέλεια. Ας συναντηθούμε στις 9 π.μ. τότε. Ακούγεται τέλειο. Πιστεύω ότι θα έχουμε μια παραγωγική συνεδρία. Ναι, και οι πρώτες συναντήσεις συχνά οδηγούν σε νέες ιδέες. Συμφωνώ. Είναι υπέροχο να ξεκινάς τη μέρα σου με ενθουσιασμό. Θα φροντίσω να φέρω μερικά αναψυκτικά για όλους. Αυτή είναι μια στοχαστική χειρονομία. Πάντα βοηθάει να διατηρείς το ηθικό σου ψηλά. Πράγματι. Ανυπομονώ να ακούσω τις σκέψεις και τις συνεισφορές όλων. Μάθημα 5. Ωφέλη της αρωματοθεραπείας.
Έχετε πειραματιστεί ποτέ με την αρωματοθεραπεία? Ναι. Μπορεί να είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να επιτύχετε χαλάρωση και συγκέντρωση. Απολύτως. Τα σωστά αρώματα μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά τη διάθεση κάποιου. Έχεις δοκιμάσει λεβάντα? Είναι ιδιαίτερα ηρεμιστική, έτσι δεν είναι? Ναι, το έχω κάνει. Μετατρέπει τις αγχωτικές μου μέρες σε ήρεμες. Διαπιστώνω ότι τα αρώματα εσπεριδοειδών μπορούν να αναζωογονήσουν και να ενεργοποιήσουν. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό σημείο. Μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην αύξηση της παραγωγικότητας. Πιστεύω ότι υπάρχει ένα άρωμα για κάθε ανάγκη ή περίσταση. Πράγματι. Η αρωματοθεραπεία είναι ένα ευέλικτο εργαλείο για την ευεξία. Μάθημα 6. Η χαρά του μαγειρέματος. Πρέπει να πω ότι η μαγειρική είναι μια πολύ χρήσιμη δεξιότητα. Απολύτως. Είναι υπέροχο να μπορείς να φτιάχνεις νόστιμα γεύματα. Ναι, και μπορεί επίσης να είναι ένας υπέροχος τρόπος για να εκφράσετε τη δημιουργικότητά σας. Συμφωνώ απόλυτα. Ο πειραματισμός με τις γεύσεις μπορεί να είναι αρκετά συναρπαστικός. Επιπλέον, το μαγείρεμα στο σπίτι μπορεί να σας εξοικονομήσει πολλά χρήματα σε σύγκριση με το φαγητό έξω. Αυτό είναι ένα σημαντικό όφελος. Επιτρέπει επίσης πιο υγιεινές επιλογές. Πράγματι. Τα σπιτικά γεύματα συχνά έχουν καλύτερη γεύση από τα φαγητά σε πακέτο. Βρίσκω χαρά μοιράζοντας τις γαστρονομικές μου δημιουργίες με φίλους και συγγενείς. Αυτό είναι το καλύτερο. Το φαγητό φέρνει τους ανθρώπους κοντά με τον πιο απολαυστικό τρόπο. Μάθημα 7. Συμπεριφορά μαθητή. Ποιες συμπεριφορές μαθητών θεωρείται απαράδεκτες? Είναι ζωτική σημασία στα πανεπιστήμια να δώσουν προσοχή στις ανατρεπτικές δραστηριότητες. Συμφωνώ απόλυτα. Η ασεβή συμπεριφορά μπορεί να εμποδίσει το μαθησιακό περιβάλλον. Ναι, και μπορεί να δημιουργήσει μια αρνητική ατμόσφαιρα τόσο για τους φοιτητές όσο και για το διδακτικό προσωπικό. Νομίζω ότι είναι σημαντικό τα ιδρύματα να θέσουν σαφείς προσδοκίες. Απολύτως. Οι οδηγίες μπορούν να βοηθήσουν στη διατήρηση ενός ευνοϊκού μαθησιακού χώρου. Επιπλέον, η άμεση αντιμετώπιση των προβλημάτων μπορεί να αποτρέψει την κλιμάκωση. Αυτή είναι μια σοφή προσέγγιση. Η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί σε αυτές τις καταστάσεις. Τελικά, η καλλιέργεια του σεβασμού μεταξύ των μαθητών είναι απαραίτητη για την επιτυχία. Μάθημα 8. Μόλις αφήνω. Ταξιδεύεις κάπου συναρπαστικό σήμερα? Δεν ταξιδεύω, απλώς θα αφήσω έναν φίλο στο αεροδρόμιο. Πόσο στοχαστικό εκ μέρους σου. Πού θα πας μετά? Ίσως εξερευνήσω την κοντινή περιοχή όσο περιμένω την επιστροφή της. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Υπάρχουν μερικές υπέροχες καφετέριες εκεί τριγύρω. Ναι, έχω ακούσει για ένα γοητευτικό καφέ που σερβίρει καταπληκτικά γλυκά. Πρέπει οπωσδήποτε να το δείτε. Μια καλή λιχουδιά πάντα ομορφαίνει τη μέρα. Συμφωνώ. Θα είναι ωραίο να χαλαρώσετε με ένα βιβλίο και λίγο καφέ. Ας ελπίσουμε ότι ο φίλος σου δεν θα αργήσει πολύ. Μάθημα 9. Η μαύρη βαλίτσα. Παρατήρησα μια βαλίτσα στο σταθμό που τράβηξε την προσοχή μου. Αλήθεια, πώς έμοιαζε?
Είναι μια μαύρη βαλίτσα με κόκκινη λαβή και μια μικρή γρατσουνιά. Αυτό ακούγεται ξεχωριστό. Αναρωτιέμαι αν ανήκει σε κάποιον εκεί κοντά. Ελπίζω να γίνει. Η απώλεια αποσκευών μπορεί να είναι μεγάλη ταλαιπωρία. Ναι, ειδικά αν περιέχει σημαντικά αντικείμενα. Πιστεύετε ότι είναι συνετό να το αναφέρετε στο προσωπικό του σταθμού? Πιστεύω ότι θα ήταν καλή ιδέα. Καλύτερα να είσαι ασφαλής παρά να το μετανιώσεις. Απολύτως. Είναι πάντα καλύτερο να διασφαλίζετε ότι όλα είναι εντάξει. Μάθημα 10. Σχέδια για το Σάββατο. Ανυπομονώ πραγματικά για τη συνάντησή μας αυτό το Σαββατοκύριακο. Τα λέμε το Σάββατο στις 10:30 λοιπόν. Τέλεια. Θα φροντίσω να φέρω όλα τα απαραίτητα υλικά. Τέλεια. Ανυπομονώ να συζητήσουμε τα σχέδια και τις ιδέες μας. Πιστεύω ότι θα πετύχουμε πολλά σε αυτό το διάστημα. Ναι, αυτές οι συνεδρίες καταιγισμού ιδεών μπορούν να οδηγήσουν σε θαυμάσια αποτελέσματα. Χαίρομαι επίσης που ακούω τη γνώμη όλων. Απολύτως. Η συνεργασία συχνά οδηγεί στις καλύτερες λύσεις. Ας κάνουμε αυτή τη συνάντηση παραγωγική και ευχάριστη. Μάθημα 11. Ανταγωνιστικές προσφορές. Είναι σημαντικό για εμάς να παραμείνουμε ανταγωνιστικοί στην αγορά. Απολύτως. Προτείνουμε ανταγωνιστική τιμή και ευέλικτο πρόγραμμα πληρωμών. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Απευθύνεται σε ένα ευρύτερο κοινό. Ναι, και επιτρέπει στους πελάτες να αισθάνονται πιο άνετα να πάρουν μια απόφαση. Πιστεύω ότι η παροχή επιλογών μπορεί να βελτιώσει σημαντικά την ικανοποίηση των πελατών. Ακριβώς. Όταν οι πελάτες αισθάνονται ότι τους εκτιμούν, είναι πιο πιθανό να επιστρέψουν. Αντικατοπτρίζει επίσης τη δέσμευσή μας να καλύψουμε τις ανάγκες τους. Ναι, η οικοδόμηση εμπιστοσύνης είναι απαραίτητη για μακροχρόνιες σχέσεις. Ας διασφαλίσουμε ότι η πρότασή μας αναδεικνύει με σαφήνεια αυτά τα πλεονεκτήματα. Μάθημα 12. Συμβουλές για τη συσκευασία. Καθώς προετοιμαζόμαστε για το ταξίδι μας, τι πρέπει να έχουμε κατά νου κατά τη συσκευασία? Είναι σημαντικό να θυμάστε να ζυγίζετε τις αποσκευές σας πριν πάτε στο αεροδρόμιο. Αυτό είναι ένα πολύ καλό σημείο. Οι υπερβολικά ζυγισμένες τσάντες μπορεί να οδηγήσουν σε επιπλέον χρεώσεις. Ακριβώς. Είναι καλύτερο να αποφύγετε εκπλήξεις στο γκισέ check-in. Θεωρώ επίσης χρήσιμο να δημιουργώ μια λίστα συσκευασίας για να βεβαιώνομαι ότι δεν θα ξεχάσω τίποτα. Αυτή είναι μια σοφή στρατηγική. Μπορεί να σας γλιτώσει από πολύ άγχος αργότερα. Επιπλέον, η οργάνωση των στοιχείων ανακατηγορία μπορεί να είναι ωφέλιμη. Συμφωνώ. Κάνει το ξεπακετάρισμα πολύ πιο εύκολο όταν φτάσετε στον προορισμό σας. Ας βεβαιωθούμε ότι είμαστε καλά προετοιμασμένοι για το ταξίδι που έχουμε μπροστά μας. Μάθημα 13. Αθλήματα θεατών. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο εξαρτώνται τα θεαματικά αθλήματα από τα στοιχήματα? Πράγματι, πολλοί αγώνες που διεξάγονται τακτικά εξαρτώνται από τα τυχερά παιχνίδια για να προσελκύσουν θεατές. Είναι μάλλον συναρπαστικό, έτσι δεν είναι? Η συγκίνηση του στοιχήματος προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο ενθουσιασμού. Απολύτως. Πιστεύω ότι βελτιώνει τη συνολική εμπειρία για πολλούς θαυμαστές. Δημιουργεί μια αίσθηση συμμετοχής, κάνοντας τους θεατές να νιώθουν ότι αποτελούν μέρος της δράσης.
Ναι, και τα διακυβεύματα μπορούν συχνά να κάνουν τα αποτελέσματα ακόμη πιο συναρπαστικά. Έχετε στοιχηματίσει ποτέ σε έναν αγώνα ή σε ένα παιχνίδι? Το έχω κάνει, αλλά πρέπει να παραδεχτώ ότι προτιμώ να απολαύσω το γεγονός χωρίς την πίεση του στοιχήματος. Αυτό είναι δίκαιο. Μερικές φορές είναι ωραίο απλώς να παρακολουθείς και να επεφημείς την αγαπημένη σου ομάδα ή παίκτη. Μάθημα 14. Χαλάρωση με σταγόνες βροχής. Πρέπει να ομολογήσω ότι λατρεύω τον ήχο των σταγόνων της βροχής. Μπορεί πράγματι να είναι αρκετά χαλαρωτικό. Υπάρχει κάτι το καταπραγητικό σε αυτό. Συμφωνώ. Συχνά με βάζει σε μια διάθεση στοχασμού. Ναι, αποτελεί το τέλειο σκηνικό για διάβασμα ή απλώς για χαλάρωση. Ακριβώς. Συχνά απολαμβάνω ένα ζεστό φλιτζάνι τσάι ακούγοντας τη βροχή. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Νομίζω ότι προσθέτει στη ζεστή ατμόσφαιρα ενός σπιτιού. Απολύτως. Έχετε προσπαθήσει ποτέ να κοιμηθείτε με τον ήχο της βροχής? Το έχω κάνει, και είναι απόλυτα γαλήνιο. Μοιάζει με ένα νούρισμα της φύσης. Πράγματι. Είναι συναρπαστικό το πως κάτι τόσο απλό μπορεί να προσφέρει τόση παρηγοριά. Μάθημα 15. Προτάσεις τίτλων. Διάβαζα το άρθρο σου νωρίτερα και έχω μια πρόταση. Αλήθεια, τι νομίζεις? Νομίζω ότι θα έπρεπε να αλλάξεις τον τίτλο σε πιο ενδιαφέρον. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Ένας καλύτερος τίτλος σίγουρα θα προσελκύσει περισσότερους αναγνώστες. Ακριβώς. Ένας πιασάρικος τίτλος μπορεί να κάνει τη διαφορά στο να τραβήξει την προσοχή. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτή είναι η πρώτη εντύπωση, άλλωστε. Ακριβώς. Τι είδους τίτλος πιστεύεις ότι θα του τέριαζε καλύτερα? Ίσως κάτι πιο παιχνιδιάρικο ή δραματικό θα μπορούσε να λειτουργήσει καλύτερα. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Ας σκεφτούμε μαζί μερικές επιλογές. Μάθημα 16. Συμβουλές διαπραγμάτευσης. Όταν ξεκινάτε ένα νέο έργο, υπάρχει κάτι σημαντικό που πρέπει να θυμάστε. Σωστά. Σίγουρα θα το έχω υπόψη μου. Είναι απαραίτητο να διαπραγματευτείτε μια ημερομηνία έναρξης, εάν χρειαστεί. Αυτό είναι απόλυτα λογικό. Ένα σαφές χρονοδιάγραμμα μπορεί να αποτρέψει παρεξηγήσεις αργότερα. Πράγματι. Θέτει προσδοκίες για όλους τους εμπλεκόμενους. Επιπλέον, επιτρέπει καλύτερο προγραμματισμό και από τις δύο πλευρές. Ακριβώς. Πιστεύω ότι η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί σε αυτές τις καταστάσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Ενθαρρύνει ένα συνεργατικό περιβάλλον. Απολύτως. Χαίρομαι που συμφωνούμε σε αυτό. Μάθημα 17. Έβρεση σκοπού. Θέλω να αφιερώσω λίγο χρόνο για να σκεφτώ κάτι προσωπικό. Φυσικά. Τι έχεις στο μυαλό σου? Μπορεί να πέρασα ένα δύσκολο διάλειμμα, αλλά έχω πάρα πολλά να ζήσω. Αυτή είναι μια ισχυρή προοπτική. Είναι σημαντικό να εστιάζουμε στα θετικά. Ναι, ακόμα και σε δύσκολες στιγμές, υπάρχουν πάντα και θετικές πλευρές. Ακριβώς. Πρόκειται για την έβρεση νοήματος και σκοπού στα μικρά πράγματα. Μαθαίνω να εκτιμώ το ταξίδι,
ακόμα και αν είναι δύσκολο. Αυτή είναι μια υπέροχη στάση. Δείχνει ανθεκτικότητα και δύναμη. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι με τη σωστή νοοτροπία, όλα είναι πιθανά. Μάθημα 18. Εμπειρία πτήσης. Άκουσες τα κορίτσια να τσιρίζουν όταν το αεροπλάνο εκτοξεύτηκε προς τα πάνω. Ναι, το έκανα. Ο ενθουσιασμός τους ήταν μεταδοτικός. Ήταν ξεκαρδιστικό. Η τάσα ισοπαίδωσε το αεροπλάνο και πέταξε ομαλά μετά από αυτό. Το χειρίστηκε σαν επαγγελματίας. Πρέπει να ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία για όλους. Πράγματι. Θαυμάζω πόσο ήρεμη παρέμεινε μέσα σε όλο αυτόν τον ενθουσιασμό. Απολύτως. Χρειάζεται δεξιότητα για να διαχειριστείς ένα αεροπλάνο, ειδικά με νευρικούς επιβάτες. Μπορώ μόνο να φανταστώ την έκρηξη αδρεναλίνης που ένιωσε. Ναι, και η χαρά της πτήσης πρέπει να ήταν συναρπαστική για εκείνη. Νομίζω ότι είναι φανταστικό να βλέπεις νέους ανθρώπους να κυνηγούν τα όνειρά τους στην αεροπορία. Μάθημα 19. Ιστορικές εισβολές. Η ιστορία μπορεί να είναι αρκετά συναρπαστική, ειδικά όταν μιλάμε για εισβολές. Πράγματι. Η Ιρλανδία δέχθηκε επίθεση κατά τη διάρκεια των δεκαετιών του 800 και του 900, κάτι που ήταν αρκετά ταραχώδες. Ναι, και στη συνέχεια, τον 12ο αιώνα, οι Άγγλοι εισέβαλαν στην Ιρλανδία, οδηγώντας σε σημαντικές αλλαγές. Αυτό είναι σωστό. Κάθε εισβολή διαμόρφωσε τον πολιτισμό και το τοπίο της Ιρλανδίας. Είναι ενδιαφέρον το πως τα ιστορικά γεγονότα μπορούν να επηρεάσουν τη σύγχρονη κοινωνία. Απολύτως. Η κατανόηση αυτών των γεγονότων μας βοηθά να εκτιμήσουμε το παρόν. Αναρωτιέμαι πως ήταν η ζωή για τους ανθρώπους εκείνες τις ταραχώδεις εποχές. Πρέπει να ήταν απίστευτα δύσκολο, και όμως έδειξαν αξιοσημείωτη ανθεκτικότητα. Πράγματι. Η ιστορία συχνά μας διδάσκει πολύτιμα μαθήματα για τη δύναμη και την επιβίωση. Μάθημα 20. Γονικές συμβουλές. Μερικές φορές, πιάνω τον εαυτό μου να εύχεται λίγη περισσότερη ανεξαρτησία. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Νιώθετε ότι σας καταβάλουν οι συμβουλές? Ναι, μερικές φορές εύχομαι να μην μου έδινε τόσες πολλές συμβουλές. Μπορεί να είναι δύσκολο όταν οι άλλοι έχουν καλές προθέσεις αλλά δεν αναγνωρίζουν την αυτονομία σας. Ακριβώς. Νομίζω ότι ξέρω τι είναι καλύτερο για μένα σε αυτό το σημείο. Είναι σημαντικό να εμπιστεύεστε το ένστικτό σας και να μαθαίνετε από τις εμπειρίες σας. Συμφωνώ. Εκτιμώ τις συμβουλές, αλλά προτιμώ να παίρνω τις δικές μου αποφάσεις. Αυτή είναι μια υγιής νοοτροπία. Δείχνει ανάπτυξη και αυτοπεποίθηση. Ευχαριστώ. Όλα αυτά είναι μέρος του να γίνω αυτό που είμαι προορισμένος να είμαι. Μάθημα 21. Ψώνια στο παντοπολείο. Τι μπορούμε να βρούμε στα παντοπολεία σήμερα? Γεια, πήγες για ψώνια σήμερα? Το έκανα. Κατάφερα να προμηθευτώ τα περισσότερα από τα απαραίτητα. Αυτό είναι υπέροχο. Βρήκες κάτι ενδιαφέρον? Ναι, ανακάλυψα μια νέα μάρκα βιολογικών σνακ που δεν είχα ξαναδεί. Τι συναρπαστικό! Τα βιολογικά προϊόντα είναι αρκετά δημοφιλή στις μέρες μας. Ναι. Πιστεύω ότι προσφέρουν πιο υγιεινές επιλογές για όλους.
Απολύτως. Ψάχνω πάντα για θρεπτικά ευρήματα. Την επόμενη φορά, ας πάμε μαζί για ψώνια. Θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό να εξερευνήσουμε. Μάθημα 22. Συμβουλές μόδας. Ξέρεις, νομίζω ότι είναι απαραίτητο να έχεις ειλικρινείς φίλους όταν πρόκειται για μόδα. Σίγουρα. Μπορούμε να δώσουμε ο ένας τον άλλον ειλικρινείς συμβουλές μόδας. Συμφωνώ. Είναι αναζωογονητικό να έχεις κάποιον που σου λέει την αλήθεια. Ναι, μας γλιτώνει από το να κάνουμε λάθη στη μόδα. Ακριβώς. Οι φίλοι θα πρέπει να εμψυχώνουν ο ένας τον άλλον, ακόμα και στις επιλογές στυλ. Πιστεύω επίσης ότι είναι σημαντικό να είμαστε ανοιχτοί στην επικοδομητική κριτική. Απολύτως. Έτσι αναπτύσσουμε και βελτιώνουμε το προσωπικό μας στυλ. Ας υποσχεθούμε ότι θα είμαστε πάντα ειλικρινείς ο ένας με τον άλλον όσον αφορά τα ρούχα μας. Είμαι απόλυτα υπέρ. Θα κάνει τις αγορές μας πολύ πιο ευχάριστες. Μάθημα 23. Το μουσικό ταξίδι της Σαρλότ. Έχετε ακούσει για την πρόσφατη επιτυχία της Σάρλοτ? Ναι, το έχω κάνει. Έχει ηχογραφήσει τώρα 3 άλμπουμ και μπορούμε να περιμένουμε ένα τέταρτο το 2001. Αυτό είναι αρκετά εντυπωσιακό. Σίγουρα έχει κάνει όνομα στη μουσική βιομηχανία. Απολύτως. Η αφοσίωση και το ταλέντο της πραγματικά λάμπουν στη δουλειά της. Αναρωτιέμαι πώς θα ακούγεται το επερχόμενο άλμπουμ της. Υπάρχουν κάποιες συμβουλές για την κατεύθυνση? Νομίζω ότι ανέφερε την επιθυμία της να εξερευνήσει νέα είδη, κάτι που είναι συναρπαστικό. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς θα εξελιχθεί το στυλ της. Ναι, οι καλλιτέχνες συχνά εξελίσσονται και αλλάζουν με κάθε νέο έργο. Ανυπομονώ να ακούσω τη νέα της μουσική και να παρακολουθήσω τις συναυλίες της. Μάθημα 24. Διασκέδαση με το σκάλισμα κολοκύθας. Καθώς πλησιάζει το Halloween, έχετε σκεφτεί να σκαλίσετε κολοκύθα? Ναι. Είναι μια τόσο διασκεδαστική δραστηριότητα. Κάνεις μια τρύπα στην κορυφή της κολοκύθας και αδειάζεις τη σάρκα. Ακριβώς. Και μετά ξεκινάει πραγματική διασκέδαση με το σκάλισμα προσώπων ή σχεδίων. Μου αρέσει πολύ να βλέπω όλες τις δημιουργικές ιδέες που έχουν οι άνθρωποι. Και εγώ επίσης. Κάποιοι άνθρωποι δημιουργούν εκπληκτικά έργα τέχνης από απλές κολοκύθες. Είναι αξιοσημείωτο πώς η δημιουργικότητα μπορεί να προέλθει από ένα τόσο απλό έργο. Και ας μην ξεχνάμε τους νόστιμους σπόρους κολοκύθας. Απολύτως. Το ψήσιμο τους είναι μια απολαυστική απόλαυση μετά. Μου φαίνεται σαν ο ιδανικός τρόπος να περάσεις ένα φθινοπορεινό απόγευμα. Μάθημα 25. Ιστορικές επισκοπήσεις. Η ιστορία αυτής της χώρας είναι πολύ ενδιαφέρουσα κατά το 17ο και 18ο αιώνα. Πράγματι. Ήταν μια εποχή σημαντικών αλλαγών και εξελίξεων. Απολύτως. Ο απικισμός και οι εμπορικοί δρόμοι ήταν συναρπαστικές πτυχές. Ναι, και οι πολιτιστικές ανταλλαγές κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου διαμόρφωσαν μεγάλο μέρος αυτού που βλέπουμε σήμερα. Είναι ενδιαφέρον το πως τα ιστορικά γεγονότα έχουν διαρκή αντίκτυπο στη σύγχρονη κοινωνία. Ακριβώς. Η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να πλοηγηθούμε στο παρόν. Θα ήθελα πολύ να εμβαθύνω σε αυτό το θέμα. Και εγώ.
Ίσως μπορούμε να εξερευνήσουμε μαζί μερικά ντοκιμαντέρ ή βιβλία. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Η γνώση είναι πάντα εμπλουτιστική. Μάθημα 26. Απόδραση στην παραλία. Ακούγεται υπέροχο. Τι έκανες εκεί? Περάσαμε τις μέρες μας κάνοντας ηλιοθεραπεία και κολυμπώντας τα κρυστάλλινα νερά. Τι υπέροχο. Ακούγεται σαν ο τέλειος τρόπος για να χαλαρώσεις. Πραγματικά ήταν. Εξερευνήσαμε επίσης μερικά τοπικά αξιοθέατα και απολαύσαμε νόστιμα θαλασσινά. Φαντάζομαι ότι και τα ηλιοβασιλέματα ήταν μαγευτικά. Ήταν. Κάθε βράδυ, μαζευόμασταν για να παρακολουθήσουμε τον ουρανό να μεταμορφώνεται σε έναν καμβά χρωμάτων. Αυτό ακούγεται μαγικό. Θα ήθελα πολύ να ζήσω μια τέτοια απόδραση. Θα έπρεπε. Αναζωογονεί το μυαλό και το σώμα. Θα πρέπει να οργανώσω ένα ταξίδι σύντομα. Μάθημα 27. Ευαισθητοποίηση σχετικά με τα αναψυκτικά. Γνωρίζατε ότι πολλά αναψυκτικά περιέχουν μεγάλες ποσότητες ζάχαρης? Ναι, είναι ανησυχητικό. Όταν οι άνθρωποι πίνουν αναψυκτικά πολύ συχνά, καταναλώνουν πολύ ζάχαρη. Ακριβώς. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε διάφορα προβλήματα υγείας με την πάροδο του χρόνου. Είναι σημαντικό οι άνθρωποι να γνωρίζουν τι καταναλώνουν. Συμφωνώ. Η μετριοπάθεια είναι το κλειδί όταν πρόκειται για ζαχαρούχα ποτά. Ίσως η ενθάρρυνση εναλλακτικών λύσεων όπως το νερό ή τα αφεψίματα από βότανα θα μπορούσε να βοηθήσει. Αυτή είναι μια εξαιρετική πρόταση. Μικρές αλλαγές μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ναι, και η ευαισθητοποίηση μπορεί να παρακινήσει και άλλους να κάνουν πιο υγιεινές επιλογές. Ας συνεχίσουμε να προωθούμε καλές συνήθειες στους φίλους και την οικογένειά μας. Μάθημα 28. Ακούσιες ατυχίες. Σας έχει τύχει ποτέ να πέσετε κατά λάθος πάνω σε κάποιον ενώ κουβαλούσατε κάτι? Ναι. Δεν προσπαθώ να κάνω αυτά τα πράγματα. Απλώς συμβαίνουν μερικές φορές. Μπορεί να είναι αρκετά ντροπιαστικό, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Κάποτε έχισα το ποτό μου επειδή ήμουν αφηρημένος ενώ περπατούσα. Ακούγεται ατυχές. Ελπίζω το άτομο να ήταν κατανοητικό. Ευτυχώς, είχαν αρκετό χιούμορ γι' αυτό. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Το γέλιο μπορεί να απαλύνει τέτοιες αμήχανες στιγμές. Απολύτως. Όλοι έχουμε τις αδέξιες στιγμές μας που και που. Είναι μέρος του να είσαι άνθρωπος, άλλωστε. Μάθημα 29. Ενθύμηση στην προσευχή. Σε περίοδους συγκρούσεων, είναι σημαντικό να σκεφτόμαστε τους πληγέντες. Στις προσευχές μας, δικαίως θα θυμόμαστε όσους πενθούν στην πατρίδα μας. Απολύτως. Η συμπόνια είναι ζωτική σημασία στις δύσκολες στιγμές. Ναι, και μας υπενθυμίζει την κοινή μας ανθρώπινη φύση. Είναι σημαντικό να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον, ειδικά σε στιγμές ανάγκης. Συμφωνώ. Η προσφορά καλοσύνης μπορεί να προσφέρει παρηγοριά σε όσους υποφέρουν. Θα πρέπει επίσης να βρούμε τρόπους να βοηθήσουμε την κοινότητα με πρακτικούς τρόπους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Κάθε μικρή χειρονομία μετράει. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε μια ουσιαστική διαφορά. Μάθημα 30.
Διλήμματα μόδας. Τον τελευταίο καιρό δυσκολεύομαι με την γαρνταρόμπα μου. Αυτό είναι ένα συνηθισμένο δίλημμα. Ποιο φαίνεται να είναι το πρόβλημα? Νιώθω ότι δεν έχω τι να φορέσω για την επερχόμενη εκδήλωση. Πού πάτε? Είναι μια επίσημη συγκέντρωση και θέλω να δείχνω όσο καλύτερα μπορώ. Καταλαβαίνω. Ίσως μπορούμε να πάμε για ψώνια μαζί και να βρούμε κάτι υπέροχο. Ακούγεται εξαιρετική ιδέα. Θα μου χρειαζόταν και μια δεύτερη γνώμη. Απολύτως. Θα ήθελα πολύ να σε βοηθήσω να διαλέξεις το τέλειο ντύσιμο. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι θα βρούμε κάτι που θα κάνει τη διαφορά. Μάθημα 31. Τελικές λεπτομέρειες. Πιστεύω ότι θα ήταν πολύ ωφέλιμο να κανονίσουμε μια συνάντηση για να συζητήσουμε τις τελικές λεπτομέρειες. Αυτή είναι πράγματι μια εξαιρετική ιδέα. Μπορούμε να εξετάσουμε τα πάντα και να βεβαιωθούμε ότι είμαστε στην ίδια σελίδα. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να διευκρινίσουμε τυχόν αβεβαιότητες προτού προχωρήσουμε. Συμφωνώ απόλυτα. Θα προτιμούσατε να συναντηθούμε το πρωί ή το απόγευμα? Νομίζω ότι το πρωί θα ήταν η καλύτερη μέρα, καθώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις εργασίες με φρέσκο μυαλό. Ακούγεται τέλειο. Να πούμε 10 η ώρα τότε. Η ώρα 10 μου ταιριάζει. Θα προετοιμάσω την ημερήσια διάταξη εκ των προτέρων. Εξαιρετικά. Θα φέρω μαζί μου όλα τα απαραίτητα έγγραφα για να διευκολύνω τη συζήτησή μας. Φανταστικό. Είναι πάντα παραγωγικό όταν είμαστε καλά προετοιμασμένοι για τις συναντήσεις. Μάθημα 32. Ο Λύκος και οι άνθρωποι. Είναι συναρπαστικό το πως ο Λύκος επέστρεφε επανειλημμένα στα χέρια του Αγίου Φραγκίσκου. Πράγματι, αρκετά ενδιαφέρον. Ο Λύκος φαινόταν να έχει μια αίσθηση εμπιστοσύνης και κατανόησης. Ναι, είναι αξιοσημείωτο το πως τα ζώα μπορούν να δημιουργήσουν δεσμούς με τους ανθρώπους. Είναι μια απόδειξη της δύναμης της συμπόνιας και της ενσυναίσθησης, δεν νομίζετε? Σίγουρα. Ο τρόπος που αντέδρασε ο κόσμος ήταν επίσης αρκετά συγκινητικός. Αρχικά φοβήθηκαν, αλλά η συμπεριφορά του Λύκου άλλαξε την αντίληψή τους. Εκείνη η στιγμή ενότητας μεταξύ ανθρώπου και ζώου ήταν αρκετά συγκινητική. Πράγματι. Είναι συγκινητικό όταν η φύση και η ανθρωπότητα βρίσκουν κοινό έδαφος. Τέτοιες ιστορίες μας υπενθυμίζουν την ευθύνη μας απέναντι σε όλα τα ζωντανά πλάσματα. Μάθημα 33. Mark Twain. Έχετε εμβαθύνει ποτέ στα έργα του Samuel Clemens, γνωστού και ως Mark Twain? Πράγματι, το έχω κάνει. Ο Mark Twain ήταν ο συγγραφέας μερικών από τα πιο αγαπημένα κλασικά λογοτεχνικά έργα. Το χιούμορ και το πνεύμα του είναι απαράμιλα, δεν συμφωνείτε? Απολύτως. Η ικανότητά του στην αφήγηση ιστοριών αποτυπώνει την ουσία της αμερικανικής ζωής. Θεωρώ τους χαρακτήρες του απίστευτα οικείους, ειδικά τον Χακ Φιγιοτανή. Οι περιπέτειες του Χακ Φιγιοτανή αντικατοπτρίζουν πραγματικά τους αγώνες της νιώτης και της ελευθερίας. Ακριβώς. Η ικανότητα του Twain να ενσωματώνει χιούμορ σε σοβαρά θέματα είναι εξαιρετική. Είναι μια μοναδική δεξιότητα που βρίσκει απήχηση στους αναγνώστες ακόμη και σήμερα. Ποιο είναι το αγαπημένο σας έργο του? Μάθημα 34. Κρεμώδης υφή.
Έχετε δοκιμάσει ποτέ επιδόρπιο με κρεμμώδη υφή? Ναι, το έχω κάνει. Θεωρώ ότι ένα κρεμμώδες επιδόρπιο μπορεί να είναι αρκετά απολαυστικό. Τι μέγεθος θα προτιμούσατε για ένα τέτοιο επιδόρπιο? Θα επέλεγα ένα μέσο. Δεν θέλω να είναι υπερβολικό. Αυτό ακούγεται λογικό. Ένα μεσαίο μέγεθος συχνά επιτυγχάνει τη σωστή ισορροπία. Ακριβώς. Η υπερβολική κατανάλωση ενός καλού πράγματος μπορεί μερικές φορές να χαλάσει την εμπειρία. Το παν είναι να απολαμβάνεις τις γεύσεις χωρίς να το παρακάνεις. Πράγματι. Πιστεύω ότι η μετριοπάθεια είναι το κλειδί, ειδικά με τα επιδόρπια. Να εξερευνήσουμε μερικές επιλογές για την επόμενη έξοδό μας με γλυκό. Μάθημα 35. Δραστηριότητες σε εσωτερικό χώρο. Αυτό ακούγεται χαλαρωτικό, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωστόσο, δεν βαριέστε να μένετε μέσα για πολλή ώρα. Πρέπει να παραδεχτώ ότι μου αρέσουν κάποιες υπαίθριες δραστηριότητες κατά καιρούς. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Ο καθαρός αέρας μπορεί να είναι αρκετά αναζωογονητικός. Ακριβώς. Μια καλή ισορροπία μεταξύ του χρόνου σε εσωτερικούς και εξωτερικούς χώρους είναι απαραίτητη. Απολύτως. Ποιες είναι μερικές από τις αγαπημένες σας δραστηριότητες σε εξωτερικούς χώρους? Μου αρέσει η πεζοπορία και η εξερεύνηση νέων μονοπατιών. Εσείς τι λέτε? Λατρεύω την ποδηλασία σε πάρκα, μου προσφέρει τόσο άσκηση όσο και απόλαυση. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ίσως μπορούμε να σχεδιάσουμε μαζί μια υπαίθρια περιπέτεια.